Καλησπέρα κυρία Νέγκα, σας καλωσορίζουμε στο φετινό TEDx South και είναι μεγάλη χαρά μας που σας έχουμε κοντά μας φέτος. Καλησπέρα και η δική μου χαρά, πολύ μεγάλη. Τι είναι ή τι πρέπει να είναι η μουσική? Η μουσική, ο ρόλος της και γενικότερα της τέχνης, αλλά μιας και μιλάμε για τη μουσική, ο ρόλος της είναι να εξυψώνει τον άνθρωπο, να τον φέρνει κοντά στον καλύτερο εαυτό του, να μην τον υποβιβάζει, να τον αναβαθμίζει. Αυτό για μένα είναι η αναζήτηση μέσα από τη μουσική, η αναζήτηση του εαυτού μου, όσο το δυνατόν καλύτερη, η αναζήτηση του συναισθήματος και του άλλου ανθρώπου. Αυτό νομίζω πως είναι. Αυτή η συναισθηματική εξύψωση του ανθρώπου μέσα από τη μουσική νομίζω ότι είναι το πιο σημαντικό. Ναι, και η επικοινωνία. Η τέχνη για τον άνθρωπο είναι επικοινωνία. Από την πληθώρα τραγουδιών που έχετε χρωματίσει με τη φωνή σας, ποιο είναι αυτό που σας συγκίνησε βαθύτατα και σας άγγιξε από την πρώτη στιγμή? Με συγκίνησαν πολλά τραγούδια, όχι μόνο ένα. Θα δικήσω, αλλά ξεχωριστή θέση στην καρδιά μου φυσικά και έχει το πρώτο μου τραγούδι, το «Με τα μάτια κλειστά». Το «Έχω άνθρωπο» νιώθω πως γράφτηκε για μένα και κάθε ένας που το ακούει νιώθει πως γράφτηκε για εκείνον. Και φυσικά το «Δίκαιο» που νιώθω πως είναι λέξεις, κουβέντες και ανάγκη έκφρασης για όλους μας. Η αλήθεια είναι ότι το κάθε τραγούδι, ο καθένας μας τα ερμηνεύει διαφορετικά και ταυτίζεται με διαφορετικό τρόπο, αλλά κάθε καλλιτέχνη, νομίζω το πρώτο του πάντα έχει άρχιση. Αυτή είναι η μαγεία της τέχνης βασικά. Όταν ένας πίνακας, ένα τραγούδι, ένα θεατρικό έργο, ένα βιβλίο, οτιδήποτε, μια χορογραφία φεύγει από το δημιουργό, δεν του ανήκει πια. Ανήκει στο κοινό. Και το κοινό, ο καθένας μάλλον από το κοινό, το θεατή, τον αναγνώστη, έχει την ευκαιρία να το ερμηνεύει με το δικό του τρόπο. Έτσι λοιπόν το κάνει δικό του, του ανήκει και αποκτά στον κάθε έναν διαφορετικό δρόμο αυτή η τέχνη ή όποια τέχνη. Και αυτό είναι το σπουδαίο της. Έχετε δηλώσει ότι τα ρεμπέτικα τραγούδια είναι αυτά που σας συγκινούν. Ποιο είναι εκείνο το στοιχείο τους που ευθύνεται γι' αυτό? Τα ρεμπέτικα τραγούδια είναι ένα κομμάτι τραγουδιών που με συγκινούν. Με συγκινεί εξίσου και το ρεμπέτικο, με συγκινεί εξίσου και το αστικό λαϊκό που άκουγα όταν ήμουν μικρή, με συγκινεί εξίσου η ροκ, η jazz. Θεωρώ ότι έχουν κοινή γλώσσα. Αγαπώ το καθένα για διαφορετικό λόγο ίσως ή σε διαφορετική ώρα, αλλά το κοινό του στοιχείο από κάτω είναι πάντα η αλήθεια της δημιουργίας τους. Αυτό είναι που με συνδέει με τα είδη που αγαπώ της μουσικής, η αλήθεια τους. Νομίζω αυτό είναι και το σημαντικό. Η τέχνη σε κάθε της έκφανση και μορφή να κρύβει μια ειλικρίνεια, να είναι αληθινή, αυθεντική που λέμε. Ακριβώς, για να είναι αληθινή και επικοινωνία. Και να επιτελεί το έργο της και το μονοπάτι της. Σωστά. Επιστρέφοντας τώρα στην πρώτη σας μεγάλη επιτυχία, το «Με τα μάτια κλειστά», έχουν περάσει πλέον 20 χρόνια από την κυκλοφορία του. Ναι. Πώς συνδέεται το τραγούδι αυτό με την καλλιτέχνηδα που είστε σήμερα και πόσο θεωρείτε ότι έχετε εξελιχθεί καλλιτεχνικά από τότε? Το μαγικό με αυτό το τραγούδι είναι ότι διατηρεί τη φρεσκάδα του και την πρώτη του αθωότητα κάθε φορά που το τραγουδάω. Είναι αλήθεια, όσο και σας φαίνεται περίεργο. Δεν έχει παλιώσει μέσα μου, ούτε στιγμή. Το αντιμετωπίζω κάθε φορά, σαν να το γνωρίζω πρώτη φορά και το αναγνωρίζω και προσπαθώ να περπατήσω το μονοπάτι του σαν να μην το έχω ξαναπερπατήσει. Με χαρά μου διαπιστώνω ότι δεν έχει παλιώσει και στις καρδιές των ανθρώπων, αυτό με κάνει πάρα πολύ χαρούμενη. Συνήθως το κάνω με όλα μου τα τραγούδια. Τα προσεγγίζω πάντα σαν να είναι η πρώτη φορά. Αν δεν τα καταφέρω με κάποιο τραγούδι, για λόγους που μπορεί να έχουν να κάνουν με το ότι έχω κι εγώ μια διαδρομή σαν άνθρωπος και μπορεί τα ενδιαφέροντά μου να έχουν αλλάξει είτε πρίσμα είτε απόχρωση,
δεν μπορώ να το τραγουδήσω, οπότε βγαίνει από τη λίστα μου. Γιατί δεν είναι αληθινό. Δεν με δονεί. Και αν δεν με δονεί εμένα, που είμαι σε μια παράσταση, ο ρόλος μου είναι του πομπού, πώς θα δονήσει το δέκτη μου και πώς θα έρθει η επικοινωνία, οπότε βγαίνει από τη λίστα. Είναι όντως πολύ σημαντικό ο ίδιος ο καλλιτέχνης να απολαμβάνει την ερμηνεία του για να μπορέσει να βγει αυτή η απόλαυση και στο κοινό. Ας μην γελιόμαστε. Ανεβαίνουμε στη σκηνή για μας. Ανεβαίνουμε από την ανάγκη μας να πούμε αυτά που μας καίνε, να εκφράσουμε αυτά που θέλουμε. Δεν ανεβαίνουμε για κανένα άλλο λόγο. Ή δεν θα έπρεπε να ανεβαίνουμε για κανένα άλλο λόγο. Το «Με τα μάτια κλειστά» λοιπόν είναι ένα τραγούδι μετά από 20 χρόνια που όποτε το τραγουδώ αισθάνομαι σαν να είναι η πρώτη φορά. Έχω την ίδια αθωότητα και το προσεγγίζω πάντα σαν να είναι η πρώτη φορά. Αυτό κάνω με όλα μου τα τραγούδια. Αν κάποιο δεν καταφέρω να το προσεγγίσω με αυτή την αθωότητα και έχει αλλάξει το πρίσμα μου, έχω μετακινηθεί εγώ σαν άνθρωπος και δεν έχει την ίδια αλήθεια και αμεσότητα μέσα μου, βγαίνει από τη λίστα μου. Γιατί νομίζω πως αυτό πρέπει να είναι η ειλικρινής τέχνη. Όταν ανεβαίνω στη σκηνή είμαι ο πομπός. Άρα, εγώ θα πρέπει να δονούμε και να δώσω την αλήθεια μου στο δέκτη μου, στο θεατή. Και έτσι να επικοινωνήσουμε για αυτό το πράγμα. Άρα λοιπόν και σήμερα, μετά από 20 χρόνια, είμαι η ίδια απέναντι σε αυτό το τραγούδι και απέναντι σε όλα μου τα τραγούδια, όπως την πρώτη φορά. Είναι πολύ ωραίο που αυτό το τραγούδι ακόμα έχει την ίδια θέση στη δικιά σας καρδιά μετά από τόσα χρόνια. Ναι, αποδεικνύει ότι δεν είναι ένα κατασκεύασμα. Το τραγούδι αυτό, επειδή γνωρίζω από μέσα, είναι βιωματικό του Παναγιώτη Καλαντζόπουλου. Είναι η δική του αλήθεια. Που ήρθα εγώ σαν μέσο να τη φέρω αυτή την αλήθεια, περνώντας τη μέσα από τη δική μου αλήθεια, να αγγίξει όλους εσάς που έχετε τη δική σας αλήθεια. Γι' αυτό δεν παλιώνει. Γιατί είναι αληθινό. Γεννήθηκε από μια ανάγκη. Η τέχνη είναι ανάγκη. Ανάγκη αυτού που εκτίθεται. Όχι λαχτάρα για θαυμασμό ή για, πώς το λένε, ναρκισσιστικά ας πούμε. Είναι ανάγκη να ανέβεις σε μια σκηνή. Άρα, αν θεωρήσουμε ότι όλοι είμαστε παιδιά της ανάγκης, επικοινωνούμε με τον ίδιο τρόπο. Παναγιώτης Καλαντζόπουλος, Κώστας Λιβαθάς, Οδυσσέας Ιωάννου, Θέμης Καραμουρατίδης είναι μερικές μόνο από τις προσωπικότητες που χρωμάτισαν τη δισκογραφική σας πορεία. Τι θεωρείτε ότι έχετε εισπράξει από κάθε καλλιτεχνική σας συνεργασία? Διαμάντια. Και δώρα πολλά. Ο καθένας τους μου έχει χαρίσει πάρα πολλά δώρα. Έχουμε γίνει συγκοινωνοί. Με τον καθένα τους. Αισθάνομαι πάρα πολύ χαρούμενοι, τυχεροί και τιμημένοι που άνθρωποι δημιουργοί, τόσο και αγαπητοί, αλλά και έχοντας να πούν τόσα πράγματα, διάλεξαν τη φωνή μου ως μέσο για να διαδώσουν την ιστορία τους. Και αυτό είναι μεγάλη τιμή και απαιτεί και μεγάλο σεβασμό. Και αισθάνομαι πάρα πολύ τυχερή και τιμημένη. Είναι πολύ σπουδαίο να έχουμε κοντά μας ανθρώπους που νιώθουμε ότι μας καταλαβαίνουν κατά έναν τρόπο. Ακριβώς. Και μας χαρίζουν πράγματα, στιγμές, συναισθήματα. Τι θεωρείτε ότι χρειάζεται για να χτίσει κανείς μια σταθερή σχέση με το κοινό και τι συναισθήματα σας δημιουργούνται όταν το έχετε καταφέρει αυτό και βιώνετε τους κατάμεστους συναυλιακούς χώρους? Το πρώτο και το κύριο είναι η ειλικρίνεια. Η ειλικρίνεια προσέγγισης είτε του τραγουδιού είτε του θεατή σου δημιουργεί τη σχέση. Αυτή δεν μετράει ούτε χρόνο ούτε τίποτα. Μένει αναλύωτη. Όταν αυτό λοιπόν χτίζεται σιγά σιγά και δεν αλλοιώνεται, μπορώ να σας πω ότι εκείνη τη στιγμή επέρχεται αυτό που λέμε μέθεξη, που τη μοιραζόμαστε και δυο στις συναντήσεις μας. Πέρα από τις διάφορες μουσικές σκηνές από τις οποίες έχετε περάσει στη διάρκεια της καριέρας σας, έχετε εμφανιστεί και στο θέατρο, όπως τη Μύδια του Ευρυπίδη.
Τι θεωρείτε ότι σας προσφέρει το θέατρο, το οποίο ενδεχομένως δεν σας έχει προσφέρει μουσική? Δεν αναζήτησα το θέατρο γιατί κάτι μου έλειπε από τη μουσική. Ίσα ίσα αισθανόμουν όλα τα χρόνια ότι είναι μια πάρα πολύ συγγενής τέχνη με το τραγούδι. Και εξηγούμε. Έχουμε στο τραγούδι και στο θέατρο το λόγο, έτσι. Έχουμε ρυθμό, ταχύτητα, έκφραση, άρθρωση και λέμε και οι δυο με διαφορετικό τρόπο μία ιστορία. Ένα θεατρικό έργο λέει μία ιστορία. Ένα τραγούδι είναι ένα μικρό μονόπρακτο επίσης. Άρα λοιπόν είναι πάρα πολύ συγγενική αυτή η σχέση και έβλεπα πάρα πολλά κοινά στον τρόπο. Η απόφαση να συμμετέχω στη Μύδια ήρθε πρώτον γιατί ένιωθα τεράστια ασφάλεια συνεργαζόμενοι με δύο πολύ καλούς μου φίλους που θαυμάζω και εκτιμώ, τον Εμίλιο Χιλάκη και την Αθηνά Μαξίμου. Αυτό ήταν το πρώτο που ένιωθα ασφάλεια για να μπω σε μια διαδικασία. Εμπιστοσύνη στους ίδιους που ήταν σίγουροι ότι θέλουν εμένα και ότι μπορώ εγώ αυτό να το εκφράσω. Και μετά ήταν ένας πόθοσμα από χρόνια που πραγματικά ήθελα να το δοκιμάσω. Κέρδισα πάρα πολλά. Ακόμα δεν τα έχω αποτιμήσει. Νιώθω πως είναι σαν να κατάπια κάτι τόσο συμπαγές που δεν ήξερα τι ακριβώς είναι και μένει στο στομάχι μου και διαχέεται στο σώμα μου και με αλλάζει. Είναι σαν ο ατμός του να με πηγαίνει αλλού. Άλλαξα σαν άνθρωπος, άλλαξε η ματιά μου στην τέχνη μου. Μπόρεσα να δω καθαρά τα θέλω μου, αντιμετώπισα τους φόβους μου, το καινούριο περιβάλλον και θεωρώ ότι αυτό για μένα ήταν ένα επίσης τεράστιο δώρο αυτή η συμμετοχή μου. Και το χάρηκα φυσικά και πάρα πολύ. Τώρα ας επιστρέψουμε όμως στο λόγο για τον οποίο βρισκόμαστε εμείς εδώ. Πώς αντιλαμβάνεστε την έννοια της μέθεξης και πώς σκοπεύετε να την προσεγγίσετε μέσα από την ομιλία σας? Σκοπεύω να την προσεγγίσω μέσα από βιωματικό κυρίως μονοπάτι. Θέλω να μιλήσω για αυτό για τη γνωριμία μου μαζί της, για το πώς την πρωτοσυνάντησα σαν παιδί, παρατηρώντας τη και χωρίς να ξέρω τι μου συμβαίνει, φτάνοντας μέχρι σήμερα που έχω συνειδητοποιήσει ότι είναι ο απότερος σκοπός της τέχνης και της επικοινωνίας με το κοινό. Αυτή είναι η αναζήτησή μου. Και έχοντας ξεκαθαρίσει μέσα μου ξεκαθαρίζει η μέθεξη το γιατί είμαι στη σκηνή. Έχω ξεκαθαρίσει πια μέσα μου γιατί είμαι στη σκηνή. Και έτσι γι' αυτό λοιπόν το πράγμα θα μιλήσω, βιωματικά πώς την έχω δει εγώ και πώς θεωρώ πως θα πρέπει ο καθένας μας να την αναζητά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό η αναζήτηση, η συνειδητή αναζήτηση και η επιλογή το να ζήσεις αυτή την ψυχική συμμετοχή. Ακόμα και αν σου έρθει τυχαία, είναι πολύ σημαντικό να αρχίσεις να την αναζητάς, γιατί φωτίζει πτυχές εσωτερικές και σου δίνει το νόημα των πραγμάτων. Ανυπομονώ λοιπόν να δούμε πώς θα μας τα πείτε αύριο στη σκηνή. Και εγώ ανυπομονώ να δω πώς θα τα ακούσετε αύριο. Και κλείνοντας, τι ήταν αυτό που σας έκανε να πείτε ναι στην συνεργασία σας με το TEDx South? Η πρόκληση. Βασικά το είδα σαν πρόκληση. Μετά την έκπληξη της πρόσκλησης, που δεν την περίμενα, το είδα σαν μια τεράστια πρόκληση στο να πω και εγώ και να ακούσω και να συνειδητοποιήσω, να το βάλω δηλαδή, να το δομήσω όλο αυτό που αισθανόμουν, που ήταν συναισθηματικό, να το ακούσω και εγώ η ίδια σαν διαδρομή, αλλά πιο πολύ απ' όλα, έστω και ένα άτομο από αυτή την μικρή ομιλία να εμπνευστεί
ή να καθαρίσει το μονοπάτι του, για μένα θα είναι ευτυχία. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ και ανυπομονούμε αύριο να ακούσουμε και την ομιλία σας. Και εγώ ευχαριστώ πολύ για όλα.